Γιώργο. Παρακαλώ. Τώρα μάθαμε ότι η Ντόρα είναι φανατική Ρουβίτσα. Φανατική οπαδός του Ρουβά. Μήπως πρέπει να αναθεωρήσουμε τη στάση μας? Γιατί? Εγώ τα έλεγα από το πρωί. Μετά εσύ τα έλεγες, τα ξέρεις. Λοιπόν, να σου πω, τα λουκάνικα σ' αρέσουν. Ναι, βέβαια. Τα λουκάνικα σ' αρέσουν. Ναι. Σ' αρέσουν. Άμα τα έχεις ψήσει με καθρέφτη. Κοίταξε, εντάξει, το εύκολο είναι να σου πω ψημένα να είναι και ό,τι να είναι. Αλλά λοιπόν, ψήνονται πρόσεξε να δεις τώρα τι εντυπωσιακά πειράματα θα δείξουμε στους ανθρώπους που μας παρακολουθούν. Πάμε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, Δέσποινα Βογιατζόγλου. Έλα, Δέσποινα, καλημέρα. Καλημέρα. Για πες μας εκεί, διότι μάθαμε κάτι πράγματα που μας αφήσαν άναυδους. Ναι. Το μεγαλύτερο πείραμα της φύσης βέβαια είναι ο Καμπουράκης. Ναι, καλά, αυτό είναι άλλο θέμα. Ναι. Αποτέλεσμα, ναι. Δεν ξέρω πόσο σας άρεσε ή όχι. Δεν ξέρω πώς σας άρεσε ή όχι η φυσική όταν ήσασταν μικροί. Πάρα πολύ. Πειράματα όμως κάνατε όταν ήσασταν στο σχολείο? Μας αρέσει να βάλει φωτιά μια φορά στο σπίτι μου. Ναι. Δεν ξέρω αυτά αν μπορούμε να τα δοκιμάσουμε στο σπίτι. Θα μας πει ο κύριος Πριμεράκης, ο οποίος είναι υποψήφιος διδάκτορ του τμήματος φυσικής. Θα κάνουμε κάποια πειράματα εδώ στο πλαίσιο. Ναι. Υπάρχει στο πλαίσιο της φοιτητικής εβδομάδας, λοιπόν, έρχονται και σχολεία εδώ για να δούνε με απλά υλικά, με καθημερινά υλικά, με φυσικά υλικά, ότι κάνουμε μαγικά. Δίπλα μας λοιπόν βρίσκεται ο κύριος Πριμεράκης. Εμείς εδώ έχουμε ξεκινήσει την προεργασία του πρώτου πειράματος, το οποίο είναι αυτό το πυραυλάκι, στο οποίο το έχουμε γεμίσει με σόδα. Καταρχήν αυτό που έχει στο στήθος σου τι είναι, ρε παιδί, Αϊνστάιν, Τζεκεβάρα, τι είναι αυτό? Ναι, ξέχασα κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι οι physics παρτιζάνοι, είναι επαναστάτες φυσικοί. Έχουν βάλει τον Αϊνστάιν με τον Μπερέ του. Και τον έχετε κάνει Τζεκεβάρα τον Αϊνστάιν, μπορεί. Ναι, εντάξει. Ωραία. Οπότε κάνουν την δική τους επανάσταση στη φυσική. Πείραμα είναι και αυτό. Για λέγε λοιπόν με το πυραυλάκι τι να κάνει. Πυραυλάκι σόδα μέσα. Ακριβώς, έχει μαγειρική σόδα. Ναι. Θα βάλουμε και λίγο ξύδι. Λοιπόν, ο κύριος Πριμεράκης από εδώ και πέρα θα μας εξηγεί τι θα βλέπουμε. Το μισό. Κύριε Πριμεράκη. Μάλιστα. Πρόσεξε, μην βγάλεις κανένα μάτι. Με αυτό το πυραυλάκι. Αυτό το κάνουμε ακριβώς. Δεν θα πάθουμε μάτι και τίποτα. Απλώς μπορεί να λερωθούμε όπως λερώθηκα εγώ λίγο εδώ. Δεν πειράζει. Και αυτό το κάνουμε μακριά. Το κάνουμε σε ανοιχτό χώρο. Εδώ είμαστε λίγο κλειστό, θα το βάλουμε και άμα το πετύχουμε, αυτό γίνεται μέσα αντίδραση. Παράγεται ξύδι και σόδα, δεν είναι τίποτα. Απλώς θα λερωθούν τα ρούχα μας. Ναι. Και θα περιμένουμε αν είμαστε τυχεροί. Λοιπόν, μόνο το πας καλύτερα προς τα εκεί. Πάρ' το καλύτερα. Ναι, καλύτερα για να μην λερωθούμε, γιατί έχουν δει πολλά σχολεία εδώ πέρα και είμαστε. Άνοιξε. Δεν θα του βάλεις φωτιά, πώς θα φύγει ο πυράβλος? Περιμένουμε λίγο, γιατί ούτως ή άλλως χρειάζεται και ένας χρόνος για όλο αυτό. Χρόνο τους. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε τώρα ένα άλλο μαγικό. Βλέπετε, έχουμε ένα μπουκάλι γεωργικής σχολής εδώ με το ωραίο γάλα που έχει η Θεσσαλονίκη και έχει μέσα ένα αυγό. Το βλέπετε το αυγό? Λοιπόν, αυτό με μαγικό τρόπο μπορώ να το βγάλω εγώ να το βγάλω έξω από την οποία μόνο του. Δηλαδή πρέπει να το βάλω, βέβαια, να το κάνω ένα μαγικό λουτρό. Γι' αυτό τα λέμε πάντα στη φυσική ότι κάνουμε μια εισαγωγή για να προκαλέσουμε πιο πολύ το ενδιαφέρον. Δεν γίνεται τίποτα φοβερό και μαγικό. Απλώς ζεσταίνεται το αέρας και θα το πετάξει έξω. Λοιπόν, οπότε το κάνουμε από εδώ. Άρχισε ήδη να βγαίνει σιγά σιγά. Θα το γυρίσω και σε κάνα λεπτό θα βγει και αυτό απ' έξω. Ναι. Λοιπόν. Τώρα περιμένουμε εδώ σιγά σιγά, θα αρχίσει αυτό να βγαίνει απ' έξω. Κάτσε ρε παιδί μου, να ρωτήσω κάτι. Αυτός ο πύραυλος με τη σόδα και το ξύδι μόνος του θα πάρει φωτιά? Δεν έχει να πάρει φωτιά, γίνεται μια αντίδραση μέσα. Η σόδα, το διτατρακικό νάτριο είναι μια όθηση. Μόνος του. Ναι, η όθηση είναι από τα αέρια που δημιουργούνται από μέσα, θα το σμπρώξουν. Να το σμπρώξουν. Δημιουργείται πάρα πολύ. Το ξύδι αντιδρά με τη σόδα, δημιουργεί διοξείδιο του άνθρακα. Σιγά σιγά ο χώρος είναι περιορισμένος και θα πεταχτεί αυτό το πράγμα προς τα πάνω. Όπως όλοι πήραν. Τώρα εδώ πέρα το αυγό σε λίγο. Για βάλτε το λίγο να ζεσταθεί στον βραστήρα αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια άλλη κατασκευή που έχουμε κάνει. Είναι αυτό εδώ το κουτί είναι μια κατασκευή που έκανε ένα πείραμα που έφτιαχνε ο Ήρωας. Ο Ήρωας από την Αλεξάνδρεια, ο Ήρωας ο Αλεξανδρεύς. Αυτό λοιπόν είναι το εξής. Βάζω από πάνω νερό και από εκεί πέρα από το σωληνάρι από κάτω θα βγει κρασί. Κρασί. Αυτό είναι το θαύμα της Κανά. Λοιπόν, έτσι βάζουμε νερό από εδώ πέρα και βλέπετε εκεί πέρα κάτω που βγαίνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν. Έλα τώρα, μαϊμού πείραμα είναι. Το μπουκάλι είναι με μπουκάλα κρασί ενωμένο. Και το νερό πάει αλλού.
Έχει δυο δοχεία μέσα, έτσι ακριβώς το έκανε αυτό το πείραμα ο Ήρωνας για να το επιδείξει γιατί πρώτα ανακάλυψε τους νόμους της πνευματικής. Είναι κατασκευή, δεν ξέρω αν μπορούμε να τη δείξουμε εδώ πέρα, που την έχουμε κάνει εμείς αντιγραφή από το άλλο. Ναι. Συνεχίζουμε λιγάκι. Αυτό εδώ πέρα που κρατάω στο χέρι, γιατί υπάρχει και το αντίστοιχο, είναι η κούπα του Πυθαγόρα. Εδώ αν βάλουμε λίγο κρασί, μένει στο ποτήρι. Αν βάλουμε πάρα πολύ κρασί, αδειάζει. Αδειάζει, είναι για να μην κλέβει στο συμπόσιο, βέβαια. Βέβαια. Λοιπόν, δηλαδή τώρα βλέπετε το αυγό εκεί πέρα. Άστο εκεί πέρα που βγήκε εκεί πέρα. Το αυγό μόλις βγήκε από δίπλα. Λοιπόν, φέρε μου λίγο το νεράκι εκείνο, παιδιά, και το νεράκι εκεί, το μπουκάλι με το νερό. Ναι. Καλά, με το αυγό τι γίνεται, ρε παιδιά? Λοιπόν, εδώ είναι βλέπετε, μέχρι εδώ πέρα μένει στο ποτήρι και μπορείς να το πιείς. Όταν προσπεράσω τη γραμμή εδώ πέρα, αρχίζει αυτό εδώ πέρα και αδειάζει μόνο του. Ναι. Έτσι με αυτό δείχνουν οι αρχαίοι το 0 άγα, να μην είσαι υπερβολικός, πάνε μέτρον άριστον και τα σχετικά. Ναι. Αυτό σιγά σιγά θα αδειάσει, το αφήνουμε εδώ πέρα. Αυτό χρειάζεται. Στα ποτήρια με το ουίσκι μας χρειάζεται αυτό. Αυτό είναι, θυμάσαι, το είχαμε βρει και στην ΕΜΕΑ. Το Πυθαγόρα. Το Πυθαγόρα. Εδώ έχουμε τώρα 0 άγαν.